Team Victory. Άντε πάλι. Αυτός τελικά δεν σε γουστάρει, το έχω σίγουρο αυτό, έτσι. Τώρα δεν είναι τυχαίο και στο προηγούμενο την είδα εγώ, στην προηγούμενη μέτρηση δεν τον κλώτσαγε. Εν τω μεταξύ όλη η ομάδα κάτι έχει μαζί σου, εγώ δεν είμαι ρουφιάνος να ξέρεις, αλλά σε βλέπουνε και γελάνε που καίγεσαι. Σε λίγο θα καείς, περίμενε. Μου έχουνε πει να μην ξεκινήσω μέχρι να καείς. Αυτό τι είναι, σε πιάσε κάτι, τρέμεις, τι είναι? Α, συγγνώμη, με συγχωρείτε κύριε Βλασόπουλη, είστε έτοιμος? Competitors stand by. Έτοιμοι? Ready. Set. Go. Σας παρακαλώ κύριε Αθανασιάδη, παίζει ο κύριος Βλασόπουλος. 157 και 1. 150 και 2. Ten seconds. 5, 157 και 2, 150 και 2. 1.